Αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. η Ελλάδα έβραζε. Από τη μία, η αυτοκρατορία των Αχεμενιδών τεράστια, αδιφάγα, με βλέμμα καρφωμένο στον ελληνικό κόσμο. Από την άλλη, οι ελληνικές πόλεις κράτη, διασπασμένες και συχνά σε σύγκρουση μεταξύ τους. Όμως, όταν η απειλή έγινε υπαρξιακή, ένωσαν τις δυνάμεις τους. Το 490 π.Χ., στη μάχη του Μαραθώνα, οι Πέρσες γνώρισαν ήττα που δεν θα ξεχνούσαν. Κι όμως δεν ήταν ο τέλος. Ήταν μόνο η αρχή. 10 χρόνια αργότερα, το 480 π.Χ., ο Ξέρξης ο πρώτος, ο γιος του Δαρίου, ετοιμάζει κάτι κολοσιαίο. Μια στρατιά 200.000 αμβρών. Μια αρμάδα 1.200 πλοίων. Ο στόχος? Η υποταγή της Ελλάδας. Οι ελληνικές πόλεις, με αρχηγούς τη Σπάρτη και την Αθήνα, οργανώνονται και καταστρώνουν σχέδιο. Θα κρατήσουν τους Πέρσες σε 2 σημεία. Στη στεριά, στο στενό πέρασμα των Θερμοπυλών, και στη θάλασσα, στο Αρτεμίσιο. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Η Σπάρτη δεν μπορεί να πολεμήσει. Οι Καρνίες γιορτάζονται και οι Ολυμπιακοί αγώνες διεξάγονται. Ο νόμος απαγορεύει να σηκώσουν όπλα. Κι όμως η απειλή είναι τόσο μεγάλη που γίνεται η εξαίρεση. Ο βασιλιάς Λεωνίδας συγκεντρώνει 300 επίλεκτους Σπαρτιάτες. Όχι απλούς πολεμιστές. Ήταν οι ιππείς, η προσωπική του φρουρά. Και μαζί τους ξεκινά πορεία προς τις Θερμοπύλες. Στον δρόμο, συμπολεμιστές από κάθε γωνιά της Ελλάδας ενώνονται μαζί του. Όταν φτάνουν στο πέρασμα, η δύναμη τους φτάνει τους 7.000. Απέναντί τους ένα ατελείωτο στρατόπεδο. Μια θάλασσα από περσικά λάβαρα που κυματίζουν στον ορίζοντα. Η αναλογία δυνάμεων, συντριπτικά υπέρ των Περσών. Κι όμως, ο Λεωνίδας δεν δείχνει φόβο. Αντίθετα, διατάζει νη, ανάψουν φωτιές παντού, να γεμίσει ο τόπος καπνού. Ένα τέχνασμα για να κρύψει τον πραγματικό αριθμό των Ελλήνων. Ο Ξέρξης στέλνει απεσταλμένους. Προσφορές. Διαπραγματεύσεις. Ο Λεωνίδας αρνείται. Κερδίζει χρόνο. Προετοιμάζει τους άντρες του για τη σύγκρουση. Η πρώτη επίθεση ξεκινά. 10.000 Πέρσες πλησιάζουν. Οι Έλληνες περιμένουν σε σχηματισμό φάλαγγας, τα χάλκινα κράνη γυαλίζουν, οι ασπίδες ενωμένες σαν ένα ζωντανό στίχος. Και τότε, μάχη. Βροχή από βέλη. Οι Έλληνες δεν υποχωρούν. Το στενό πέρασμα ακυρώνει την αριθμητική υπεροχή των Περσών. Η φάλαγγα λειτουργεί σαν μηχανή. Οι μπροστινοί εναλλάσσονται συνεχώς, φρέσκοι πολεμιστές στη πρώτη γραμμή. Οι Πέρσες δεν έχουν καμία ελπίδα. Κάθε κύμα που στέλνει ο Ξέρξης τσακίζεται. Τότε έρχονται οι αθάνατοι. Οι 10.000 επίλεκτοι της Περσίας. Καλά οπλισμένοι, έμπειροι. Ο Λεωνίδας αλλάζει στρατηγική. Υποχώρηση δόλωμα. Οι Πέρσες παρασύρονται, διαλύουν τις γραμμές τους. Οι Έλληνες τους κυκλώνουν. Σφαγή. Οι αθάνατοι υποχωρούν. Η μέρα πρώτη ελληνική νίκη. Τη δεύτερη μέρα, ο Ξέρξης δοκιμάζει ξανά. Νέα κύματα. Αλλά τώρα στη μάχη μπαίνουν και άλλες ελληνικές δυνάμεις, Θεσπιείς, Θεβαίοι, Αρκάδες. Οι Σπαρτιάτες ξεκουράζονται προσωρινά. Όμως οι απώλειες αυξάνονται. Ο Λεωνίδας ξαναμπαίνει στη μάχη. Μαζί του οι 300. Το αποτέλεσμα? Το ίδιο. Οι Πέρσες σταματούν. Οι Σπαρτιάτες, με σιδερένια δώρατα και ξύφη, σκίζουν τις περσικές γραμμές. Ο φόβος αλλάζει στρατόπεδο. Και τότε η προδοσία. Ένας Θεσσαλός δείχνει στους Πέρσες το μυστικό μονοπάτι. Οι αθάνατοι το διασχίζουν τη νύχτα. Οι φωκείς που το φυλάνε υποχωρούν. Η περικύκλωση ξεκινά. Ξημέρωμα, τρίτη μέρα. Ο Λεωνίδας το μαθαίνει. Ξέρει πως δεν υπάρχει σωτηρία. Διατάζει υποχώρηση για τους περισσότερους. Όμως, εκείνος μένει. Μαζί του οι 300 Σπαρτιάτες. Και οι Θεσπιείς και οι Θηβαίοι, που αρνούνται να φύγουν. Όταν οι Πέρσες επιτίθενται, βρίσκουν ένα τείχος από ατσάλι. Οι Έλληνες πολεμούν μέχρι τέλους. Με σπασμένα δώρατα, με ξύφη, με γυμνά χέρια. Μέχρι να πέσει και ο ίδιος ο Λεωνίδας. Οι τελευταίοι επιζώντες καταφεύγουν σε λόφο. Οι Πέρσες δεν τολμούν να τους πλησιάσουν. Τους θερίζουν από μακριά, με βέλη.
Ένα βέλος για κάθε ψυχή. Οι θερμοπύλες είχαν πέσει. Μα η νίκη των Περσών ήταν πήρια. Είχαν χάσει 20.000 άντρες. Οι δρόμοι για την Ελλάδα άνοιξαν, μα όχι για πολύ. Στη Σαλαμίνα και στις πλατεές, η Περσία θα λυγίσει. Όμως αυτό είναι άλλη ιστορία. Οι 300 του Λεωνίδα έγραψαν ιστορία. Δεν πολέμησαν για δόξα. Πολέμησαν για την ελευθερία. Και το παράδειγμά τους θα ζει για πάντα.